παραμονή Χριστουγέννων. Ένα αφράτο στρώμα χιονιού σκέπαζε τα πάντα. Όλα είχαν ένα αστροφτερό άσπρο χρώμα. Όλα εκτός από το χρυσαφένιο φως που ξεχυνόταν από το σπίτι της Κλάρας. Στο σπίτι της γιόρταζαν τα Χριστούγεννα και το γλέντι είχε ανάψει. Μόνο που η Κλάρα κοιτούσε συνεχώς έξω από το παράθυρο. Ότι κάτι μαγικό θα συμβεί. Ξαφνικά η πόρτα άνοιξε απότομα. Καλά Χριστούγεννα, Κλάρα! Ήταν ο νονός της. Σου έφερα ένα υπέροχο δώρο. Της είπε. Τι δώρο να μου έφερε άραγε? Αναρωτήθηκε το ίδιο βράδυ η Κλάρα καθώς ξάπλωνε στο κρεβάτι της. Είχε τόσο μεγάλη περιέργεια να το μάθει που δεν μπορούσε να περιμένει ούτε λεπτό παραπάνω. Δεν γιατί γράφει κάρτα για την Κλάρα. Αυτό το δώρο δεν είναι απλώς αυτό που φαίνεται, με αγάπη ο νονός. Έτσι κατέβηκε τρέχοντας στο κάτω όροφο και έβγαλε το περιτύλιγμα από το δώρο. Μέσα στο πακέτο υπήρχε ένας καριοθράφτης με μορφή στρατιώτη. Η Κλάρα τον αγκάλιασε αμέσως σφιχτά και βγάζοντας ένα χασμουριτό κουλουριάστηκε κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο και έπεσε σε βαθύ ύπνο. Ντιν-νταν, το ρολόι σήμανε μεσάνυχτα. Η Κλάρα ξύπνησε απότομα. Ακούστηκε ένας δυνατός σφυριχτός ήχος. Αμέσως μετά το χριστουγεννιάτικο δέντρο άρχισε να μεγαλώνει και να ψηλώνει. Μα τι συμβαίνει? Γεια σου, Κλάρα! Άκουσε να της ψιθυρίζει μια φωνή πίσω της. Ποιος μιλάει, ο καριοθράφτης μου? Ρώτησε το κορίτσι. Ο στρατιωτάκος είπε. Είμαι ο πρίγκιπας καριοθράφτης. Ήρθα να σε προστατέψω. Οι ποντικοί της κουζίνας σχεδιάζουν να σε απαγάγουν. Φύσηξε με δύναμη τη σφύρικτρα του. Αμέσως βγήκαν 6 στρατιώτες. Οι στρατιώτες είχαν έρθει πάνω στην ώρα. Οι ποντικοί της κουζίνας ξεφύγηκαν με ορμή από την κρυψώνα τους. Έτοιμοι, σκοπεύσατε, πι! Οι στρατιώτες έριξαν κάτω τους ποντικούς, πετώντας τους κομμάτια από τυρί και ψεκάζοντάς τους με νερό. Τυρί! Βοήθεια! Το τυρί είναι το καλύτερό σας όπλο. Ακούστηκε μια μοχθηρή φωνή με ηρωνία. Ήταν ο βασιλοπόντικας. Τράβηξε αμέσως το σπαθί του και χύμιξε στον πρίγκιπα καριοθράφτη. Γκλινγκ-γκλανγκ έκαναν τα σπαθιά τους. Πρέπει να τον βοηθήσω, σκέφτηκε η Κλάρα. Έβγαλε την παντόφλα της και την πέταξε. Η παντόφλα σβούριξε στον αέρα και έριξε κάτω ανέστητα τον βασιλοπόντικα. Ήσουν υπέροχη, είπε ο πρίγκιπας καριοθράφτης. Πρέπει να το γιορτάσουμε. Κάλεσε αμέσως τους ταραδούς το χρυσό του έλκυθρα. Η Κλάρα και ο πρίγκιπας μπήκαν μέσα και πέταξαν ανέμελα στον χιονισμένο ουρανό. Οι ταρανδοί ταξίδευαν
Ρέσα στη λίχτα η Κλάρα έβλεπε από κάτω δέντρα που ήταν γλυφιτζούρια και λουλούδια από ζαχαρωτά. Καλώς όρισες στη χώρα των ζαχαρωτών, είπε ο πρίγκιπας. Πήγαν προς ένα κάστρο που ήταν φτιαγμένο από αμύγδαλα, διακοσμημένο με όλων των ειδών τα γλυκά. Χάρηκα τόσο πολύ που ήρθατε, είπε μια πανέμορφη νεράιδα που τους καλωσόρισε χορεύοντας. Είμαι η Καραμελένια νεράιδα, ελάτε στο κάστρο να φάτε. Σας υπόσχομαι πως θα περάσετε πάρα πολύ ωραία και αυτό που θα ζήσετε θα τα θυμόσαστε για πάντα. Η Κλάρα και ο πρίγκιπας κάθισαν σε ένα τραπέζι γεμάτο από μπισκότα, τούρτες και νόστιμες καραμέλες. Αφού έφαγαν παρακολούθησαν χορούς από όλο τον κόσμο, ανάμεσά τους Ισπανούς χορευτές που στροβιλίζονταν. Πριγκίπισσες από την Αραβία που λυκνίζονταν αρμονικά. Κινέζους χορευτές που χόρευαν ρυθμικά. Μπαλαρίνες ντυμένες σαν λουλούδια που στριφογυρνούσαν με χάρη.
απολάμβανε μαγεμένη. Όμως η αργή και η απαλή μουσική της έφερε νύστα. Είναι ώρα να γυρίσουμε στο σπίτι. Της ψιθύρισε ο πρίγκιπας Καριοθράφτης. Όταν η Κλάρα ξύπνησε, βρέθηκε πάλι κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο, αλλά ο πρίγκιπας έλειπε. Είναι ένα ξύλινο παιχνίδι και τίποτα παραπάνω. Κλαψούρισε. Ήταν μάλλον μόνο ένα όνειρο, εκτός πια ήταν η μαγεία των Χριστουγέννων.